Θα σας δείξω τώρα ένα δέντρο το οποίο είναι αγριογκορτσιά, την οποία έχουμε μπολιάσει πριν από 4 χρόνια. Έχουμε βάλει πάνω σε αυτή 3 ποικιλίες αχλάδια. Η μία ποικιλία είναι το αχλάδι που βλέπετε. Είναι αχλάδι χειμωνιάτικο. Γίνεται πάρα πολύ μεγάλο. Το μαζεύουμε τέλος του καλοκαιριού. Το αποθηκεύουμε σε σκοτεινό μέρος που να μην έχει ζέστη και το βγάζουμε το χειμώνα. Σε 2 μέρες μαλακώνει, γίνεται κίτρινο και πάρα πολύ ζουμερό και νόστιμο. Σε αυτό το κλονάρι έχουμε μπολιάσει ένα άλλο είδος αχλαδιού, το αχλάδι που βλέπετε, η ποικιλία βουτύρου η λεγόμενη. Αφήσαμε ένα αχλάδι, τα άλλα τα έχουμε μαζέψει γιατί αυτά γίνονται πιο νωρίς. Αυτό το κλονάρι έχει πάλι τον ίδιο καρπό που σας δείξαμε πριν, τα χειμωνιάτικα, τα οποία γίνονται πολύ νόστιμα αχλάδια και μεγάλα. Και στο ίδιο δέντρο έχουμε την ποικιλία αυτή που βλέπετε, τα αχλάδια καμπάνα, τα οποία μαζεύονται και αυτά από το δέντρο τέλος καλοκαιριού. Τα αποθηκεύουμε και αυτά σε σκιερό μέρος σκοτεινό και τα βγάζουμε το χειμώνα, μαλακώνουν, κυτρινίζουν και γίνονται πάρα πολύ ζουμερά και νόστιμα αχλάδια. Το προτέρημα του μπολιάσματος σε ένα δέντρο όπως είναι αυτό της αγριογκορτσιάς είναι ότι έχουμε ένα υποκείμενο πάρα πολύ ανθεκτικό, δεν προσβάλλεται από μύκητα και συνεπώς δεν ραντίζουμε με φυτοφάρμακα το δέντρο και τρώμε ένα προϊόν απολύτως υγιεινό και βιολογικό. Το μπόλιασμα του δέντρου έγινε πριν από 4 χρόνια.